πάμε στην Κύμολο. Από τη Σταλίδα θα πάμε στην Κύμολο και θα πάμε συγκεκριμένα σε ένα νησί, σε έναν προορισμό. Οι προκρατήσεις πηγαίνουν θαυμάσια. Βλέπουμε τα δικά μας, καταγράφουμε το ρεπορτάζ σε επίπεδο Κρήτης, αλλά έχουμε το βλέμμα στραμμένο και σε άλλες περιοχές. Θα πάμε στην Κύμολο. Οι προκρατήσεις πηγαίνουν περίφημα. Οι πληρότητες, ειδικά μετά τα τέλη του Ιούνιου, αγγίζουν ακόμα και το 90-95%. Και θέλω να πάμε στην κυρία Ροζάνα Λογοθέτη, πρόεδρο της Τουριστικής Επιτροπής στο Δήμο Κυμόλου. Είναι η ασημένια Κουκίδα του Αιγαίου, έτσι δεν θυμίζεται. Έτσι χαρακτηρίζεται. Βέβαια. Πάμε στην κυρία Λογοθέτη, την καλησπέρα μας, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Καλό μήνα, καλό καλοκαίρι, με υγεία και ειρήνη. Είμαστε καλά, είμαστε πολύ καλά μπορώ να πω, και τουλάχιστον ως προς αυτά που αναφέρεστε, που αναφερθήκατε πριν λίγο, όντως είναι έτσι, οι κρατήσεις πάνε πολύ καλά, αλλά εμείς έχουμε αισιόδοξα μηνύματα για άλλους μήνες, δηλαδή να προεκτείνουμε την τουριστική σεζόν, μια και αυτός είναι ο στόχος μας. Πρέπει να σας πω ότι ξεκίνησε πολύ καλά για μας το καλοκαίρι, από το Πάσχα ήδη, όπου είχαμε μεγάλη επισκεψιμότητα, και τον Μάιο επίσης είχαμε μια εξαιρετική ευκαιρία, μια αυστριακή εταιρεία παραγωγής γύρισε μια ταινία στο νησί μας, και καταλαβαίνετε ότι αυτό έφερε και κόσμο και χρήματα, αλλά και αισιόδοξα μηνύματα και για του χρόνου και για το αντίχρονο. Είμαστε πραγματικά αισιόδοξοι από πραγματικά στοιχεία, όχι μόνο από τη φύση μας. Και έτσι εύχομαι να κυλήσουν όλα όμορφα. Σας δείχνω, αν σας ενδιαφέρει, έτσι μια πολύ μικρή Βέβαια. Γεύση. Είμαστε στο κεντρικό σημείο, λέγεται Αγορά. Ναι. Εδώ είναι η πύλη από το κάστρο, η κάτω πύλη, γιατί στην Κύμολο έχουμε και κάστρο. Τα δρομάκια είναι γεμάτα από μαγαζιά. Γι' αυτό άλλωστε και λεγόταν Αγορά. Θα σας δείξω μια εικόνα που είναι καρποστάλ από από μια στόα που βλέπεις στη θάλασσα, και αυτό εδώ. Και στη συνέχεια προχωράμε, έχουμε το αρχαιολογικό μουσείο και το στολίδι του νησιού μας, που είναι η Παναγιά η Οδηγήτρια. Έχουμε πάρα πολλά να δείξουμε, να προσφέρουμε, εκτός από τις ωραίες παραλίες και τα καθάρια νερά. Υπάρχουν οι τοπικές γεύσεις που πραγματικά αφήνουν εξαιρετικές εντυπώσεις. Και θέλω να πω ότι πέρα από όλα αυτά που λίγο πολύ είναι στοιχεία που τα βρίσκουμε σε ολόκληρη την Ελλάδα, θέλω να πω ότι η Κύμολος, επειδή έτσι όπως την είπατε, ένα μικρό νησί, μια κουκίδα στο Αιγαίο, αλλά ένας μαγικός τόπος, γιατί άλλωστε δεν είναι και τυχαίο το ότι λέμε Κύμολό μου, παράδεισό μου, σε παραπέμπει έτσι σε άλλες εποχές, δεκαετίες πίσω, εκεί που τα πράγματα ήταν πολύ πιο όμορφα, πολύ πιο ήρεμα μάλλον. Πάντα είναι όμορφα μες στη ζωή, αλλά ήταν πιο ήρεμα, και αυτό είναι που προσφέρει τώρα. Αυτό που έχουμε όλοι ανάγκη, να έρθουμε εδώ να ηρεμήσουμε, να γεμίσει η ψυχή μας από χρώματα, αισθήματα, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε έναν δύσκολο χειμώνα. Και από αρώματα, χρώματα, συναισθήματα και αρώματα. Βλέπω εκεί τους κήπους γενικά και τις αυλές με τις βοκαμβίλιες ξεχωριστές. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ σας περπατώ και σας δείχνω. Δείχνω το καμάρι μας, την Παναγιά μας, και τα γραφικά που υπάρχουν στο νησί μας, που περιμένουν τους επισκέπτες. Θα πρέπει να σας πω, επειδή πραγματικά εστιάζουμε στο να επιμηκύνουμε την τουριστική περίοδο, γιατί λίγο πολύ, χωρίς υπερβολή, ο Ιούλιος και ο Αύγουστος, ως γνωστόν, είναι οι μήνες που δουλεύουμε, που περιμένουμε, που είναι εντός εισαγωγικών το σίγουρο. Το θέμα είναι τι κάνουμε για να φέρουμε κόσμο και τους άλλους μήνες. Εμείς λοιπόν διοργανώνουμε, είμαστε μάλλον στη φάση αυτή που προσπαθούμε να στήσουμε, να οργανώσουμε και να αναβιώσουμε έθιμα της Κυμόλου παλιά, γιατί η παράδοση
που είναι ιστορία βασικά, αρέσει και σε Έλληνες και σε ξένους επισκέπτες. Άρα είμαστε περήφανοι, μπορούμε να καμαρώνουμε και να το δείχνουμε έτσι χωρίς να, όχι να φοβόμαστε, όχι να ντρεπόμαστε, πραγματικά να καμαρώνουμε και να στοχεύουμε σε αυτό. Μάλιστα, η ιστορία μάλιστα. μας. Και η Κύμολος έχει μεγάλη ιστορία. Κυρία Λογοθέτη, τι να ευχηθούμε, να ευχηθούμε καλή σεζόν. Μας τα είπατε όλα, δεν χρειάζεται και δημοσιογραφική ερώτηση. Και τα είδαμε και όλα στο και νησί. Και τα είδαμε και όλα, αλλά να τα δούμε και από κοντά, αλήθεια είναι. Καθώς εγώ δεν έχω επισκεφτεί το νησί, αλλά με αυτά που βλέπω και με την άβρα της κυρίας Λογοθέτη, έχω πιστεί ότι πρέπει να γνωρίσουμε αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Όπως το είπατε, είναι ευλογημένος ο τόπος και αυτή τη στιγμή δοθείς ευκαιρίας, ναι. Σας προσκαλώ στο νησί μας να έρθετε όποτε θέλετε, γιατί όποτε και να έρθετε θα είναι πάρα πολύ ωραία, θα περάσετε όμορφα. Αλλά θέλω να επισημάνω τον Οκτώβριο, 4 με 5 Οκτωβρίου, ναι. Έχουμε ένα μεγάλο πανηγύρι που γίνεται εδώ για την Οσία μας, η Οσία Μεθοδία που είναι από την Κύμολο και έρχονται από όλα τα νησιά. Ευτυχώς τουρισμός λοιπόν που αναπτύσσεται, μάλιστα. Που μας αρέσει και το πρόθυμα. Με το καλό να είστε καλά κυρία Λογοθέτη, τους χαιρετισμούς μας, τους χαιρετισμούς μας από και Κρήτη. Από μας, και από να είστε καλά. Έχετε υγεία, καλό καλοκαίρι. Λοιπόν, καλοκαίρι. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα. Σας ευχαριστούμε πολύ, εξαιρετική, εξαιρετική κυρία Ροζάνα.